φίλες και φίλοι του YouTube! Τρίτο βίντεο την ίδια ημέρα και είναι Stardoll. Θα σας δείξουμε τους ίδιους μας. Ναι, και τις κούκλες μας γενικά. Τι είναι αυτό το ασπρίλευκο κάτω, γιατί υπάρχει αυτό. Όλα και όλα. Παιδιά, εγώ είμαι ο melenetax.com. Κάντε μου άμα θέλετε έτοιμα. Τι. Α, ναι, συγγνώμη, melenetax.com, είμαι έτσι, έχω 60... Πάλι. 600... Γιατί μπορεί κάποια στιγμή να το κάνει. 629 star coins και 4 star dollars και έχω 25... Αλήθεια, εγώ 4 star dollars έχω. Αλήθεια. Παιδιά, αυτή είναι η σουίτα μου, θέλω να μου πείτε αν σας αρέσει. Αλήθεια, ήταν πολύ όμορφη. Ναι, καθόμουν και την έφτιαχνα. Και έτσι είμαι. Έτσι είμαι, τι φας. Ναι, είχα γίνει σουσού. Να το κάνουμε πλήρης, φαίνεται πολύ καλύτερο νομίζω. Τι εννοείς? Πλήρης οθόνη. Όχι, εντάξει, καλύτερα, γιατί κολλάει την πλήρης. Αυτή με πόσα την πήρες? 15 νομίζω. Star dollars. Ναι, ή 10, δεν θυμάμαι. Νομίζω ήταν μπόρτο. Τέλος πάντων. Είναι από τα roots. Εδώ πέρα δεν έχω τίποτα, αλλά έχω κάνει όντως ένα στυλ. Και ναι, αυτή είναι η αρχική μου σουίτα που θέλω να μου πείτε πάλι αν σας αρέσει και αυτή είναι... Συγγνώμη, στην αρχική σου δεν το έχεις κάνει. Όχι, η αυτή δεν ήταν η αρχική μου. Η άλλη που ήμουν πριν. Αυτή είναι η αρχική μου. Και για κάποιο λόγο είμαι εκεί πίσω. Δεν ξέρω γιατί με βγάζει εκεί. Αυτή είναι, παιδιά. Αυτό το τζάκι το πήρα με 8 star dollars. Να δεις κάτι, το τοίχο είναι χαλί. Όχι, ρε, είναι αυτό το μαύρο. Για. Δεν βλέπεις αυτό? Το μερίδια. Να σου πω, θα δείξεις και σαλόνι ομορφιάς ή μπα. Ναι, ρε. Αυτό το πήρα από το Star Bazaar, δεν μπορείτε να το βρείτε. Αυτό δεν το πήρα από Star Bazaar, μπορείτε να το πάρετε με 8 star dollars. Από το fashion. Βασικά, εγώ το βρήκα από έναν και το πήρα. Μπορείτε να το πάρετε από μένα. Βαριέμαι να το ψάχνω στο fashion. Επίσης, παιδιά, πήρα αυτό από ένα Star Bazaar, δεν υπάρχει πια. Και το πήρα με 6. Ενώ κανονικά στο Star Bazaar είναι πολύ πιο ακριβό. Αυτό μου το έδωσε μόνο το Star. Οκ, πάμε, έλα τώρα. Περίμενα να τις δείξω όλες. Αυτές είναι άδειες. Οπότε ναι, πάμε στο σαλόνι ομορφιάς μου. Θα δείξουμε blog, Star Movie, το album, σκηνικό, μηνύματα. Όχι, ρε, βαριέμαι να το δείξω όλα αυτά. Και μηνύματα όχι, επειδή μπορεί να μου έχει στείλει κάποιος φίλος μου. Και δεν θέλω, παιδιά. Αν δεν θέλεις, με να τον δείξω. Να δείξουμε το στούντιο στη λίστα μας. Εγώ το έχω κάνει πολύ ωραίο. Εγώ δεν το έχω. Όχι, να το δείξω εγώ. Ναι, παιδιά, πηγαίνετε στο στούντιο στη λίστα του Παντελή, θα το δείξουμε και μετά το Star του. Σας παρακαλώ, Star Dollar. Δεν έχω, και εγώ 4. Όντως, εγώ τι να πω που δεν έχω, ρε. Star Coins είχα πολλά, αλλά εγώ Star Coins είχα 1000 κάτι, αλλά τα ξόδεψα για να φτιάξω εκείνη τη σουίτα. Εγώ τα ξόδεψα για να πάρω 2-3 πραγματάκια γιατί ήθελα και από τη σουίτα που είμαι αποθηκευμένο στο. Ναι, παιδιά, όταν ήμουν super θα είχα αυτά τα χαρακτηριστικά. Και τώρα δεν με αφήνει να. Άμα αλλάξω οτιδήποτε, μετά θα πρέπει να αλλάξω και το στόμα και αυτά που είναι για superstar. Και δεν θέλω, οπότε δεν αλλάζω. Ναι, ρε φίλε, δεν το χάνω. Θα γίνω ρογιάλτη. Λοιπόν, εγώ μπορεί να εξαγγείλω σου. Αυτά είναι τα αγορασμένα μαλλιά μου. Δεν είναι αγορασμένα, νομίζω στα δίνει. Ναι, αλλά ουσιαστικά είναι αγορασμένα. Παλιά! Αυτό το τελευταίο δεν το φορούσα, νομίζω, με κάτι μπλε γυαλιά. Ναι. Και παιδιά, ο κατάλογος δεν υπήρχε παλιά, για όσοι είστε από παλιά. Αυτό εδώ πέρα που λέει κατάλογος δεν υπήρχε. Υπήρχε. Παλιά δεν υπήρχε. Και πώς θα έπαιρνε? Πήγαινε από το. Όχι, ρε, υπήρχε. Απλώς δεν ήταν έτσι. Τα έχουν αλλάξει όλα, ρε πια. Ναι. Παιδιά, μην ρωτήσετε γι' αυτό. Το έχω να το πουλήσω σε κάποια. Ήταν πιο ωραίο το παλιό, ρε. Αυτό το φτιάξα εγώ. Ναι, ήταν τέλειο. Εγώ το φτιάξα αυτό. Ναι, και παιδιά, οι ντουλάπες μου λείπουν. Οι ντουλάπες μου λείπουν. Οι σεις μου. Η φούλα μου, η αδερφούλα μου. Στα στάντερ. Και ναι, αυτό το έχω αγοράσει, παιδιά. Μου το έδωσε ο Chris Dryder, δεν ξέρετε, αλλά μπορείτε να το βρείτε. Με πόσα, με 40. Μετά μιλάς για μένα. Τα μάτια μου. Ναι. Αυτά. Στο μακιγιάζ έχω αυτά, επειδή χρησιμοποιώ λίγο μακιγιάζ, ξέρετε, είναι ωραία από μακριά. Αλήθεια? Ναι. Γιατί? Τι? Το άσπρο πώς το έκανε, γιατί θέλω κι εγώ, γιατί τα αγόρια φοράνε τέτοιο. Το ξέρω, είναι τέλειο. Αυτό, παιδιά, δεν είναι αυτό που κουνιάται, το πήρα από τα κοσμήματα. Ότι και αυτό ωραίο είναι όμως. Ναι, αλλά είναι σπάνιο. Λοιπόν, θα σας δείξω τι έχω. Φοράω αυτό εδώ πέρα που είναι από τον Dot με 3. Καλά, εντάξει, αυτό είναι για κορίτσια όμως, ρε. Γιατί είχα δοκιμάσει, αλλά δεν ήταν ωραίο πάνω. Εμένα μου αρέσει, δεν πάει λίγο, δεν πάει λίγο. Ναι. Επειδή έχω και τα χαρακτηριστικά. Και αυτό είναι και 4. Τι? Από μακριά, άμα την δεις έτσι, δεις λίγο τα μάτια της. Είναι και καστανά. Ποια μάτια της? Τα καστανά τα μάτια. Όχι από μακριά, από κοντά. Ναι, τι? Από μακριά, εντάξει, φαίνεται σαν μόλι. Κοίτα το λίγο το πρόσωπο του από κοντά. Για ποιο λόγο? Κοίτα λίγο τα μάτια σου. Κοίτα εδώ, κοίτα. Κοίτα που με τσίπησε. Wow.
Εν τω μεταξύ, ναι, αυτά έχω εδώ. Τι είναι αυτό το 4? Α, ναι. Όταν μου λέγει να πάρω κάτι για κοσμήματα, έπαιρνα αυτό, παιδιά, είναι το πιο φθηνό που θα βρείτε 41 Star Coins. Η Δέσποινα, μπορείτε να δείτε το κανάλι της. Συγγνώμη, η Δέσποινα μου. Πού είσαι, ρώτανε, πού είσαι? Πού είσαι? Παιδιά, η Δέσποινα έχει το κανάλι της, μπορείτε να τη βρείτε. Τη λένε Emily's Life in Stardust. Εν τω μεταξύ. Ναι, μην τις κάνετε, παιδιά, μην τις κάνετε, αλήθεια τώρα. Επίσης, τη λένε. Πλάκα, κάντε τις. Ναι, όντως. Τη λένε Δέσποινα και λέει ότι τη λένε Emily ψέματα στο YouTube. Ενώ τη λένε Δέσποινα κανονικά. Να τη λέτε Δέσποινα. Ναι, Αυτό που μου είπες για την αποστολή μου λέει φτιάξε κάτι στο σχεδίασε. Παιδιά, βαριέμαι να κάνω αποστολές, δηλαδή μου λέει απλά να τραβήξω μια φωτογραφία κάτι και μετά να βάλω 10 είδη από το μακιγιάζ δώρων στο δωμάτιο, αποθήκες, κάτι τέτοιο. Δεν είναι κάτι που θα χαλάσει. Οκ, να πω και εγώ τώρα ή όχι? Ναι, μισό λεπτό. Και παιδιά, αυτό ήτανε. Ωραία, πάμε να μπει και ο Παντελής και τα λέμε. Λες φύσκε με τι ο Τι Παντελής λες, εδώ μωρέ, πάλι. δεν είναι άλλο Το βίντεο. ξέρω, πάλι εδώ, μαζί σας. Αυτή τη φορά μπαίνουμε στο δικό μου στάδιο. Αφού είμαστε στο ίδιο βίντεο. Θέλω να σπασάτηματα έχω. Κατά τα άλλα έχεις 4 Star Dollars, Παντελή. Όχι, το 4. Αυτή κάτι τη Mega Zero, είναι φίλη μου. Μπράβο. Όχι, Τι έχω, μου το είχατε. Α, ναι. Τι? Τα αντάλλαξα για να πάρω κάτι που δεν μπορούσα γιατί δεν είχα άλλα Strand Coins. Strand Coins? Strand Coins. Όπα, κάτσε, έχω μια ειδοποίηση. Παιδιά, ο Παντελής είναι κακάσχημος στο στάδιο, μην τον παρεξηγείτε. Πλάκα κάνω. Θα σου έλεγα τίποτα, αλλά είχε χάρη που φοράς. Ρε, όταν ψάχνω κάτι στο Σαμπάζαρ και δεν το βρίσκω, κάθομαι εδώ στο πλάι και περιμένω μέχρι να βγουν αυτά εδώ πέρα. Καλά, εντάξει. Α, ορίστε, τα έχεις εσένα! Γιατί είσαι αποθηκευμένος εδώ? Εγώ τι έκανα. Γιατί το έχεις κάνει έτσι? Κοιτάξτε εδώ. Και γιατί δεν έχεις φτιάξει τη σουίτα σου? Α, δεν θέλω βαριά. Τι, η άλλη σουίτα σου? Πάλι δέσου. Τι θα γίνει? Έλα, ήρθα. Κάνεις. Να σε πάρω. Τι τώρα? Κατά τα άλλα θα γυρνούσε το βράδυ, Έτσι μου είπε ο μπαμπάς μου, το είπε εκείνη. Λοιπόν, αυτό είμαι, παρακαλώ. Αυτό είμαι. Αυτό είναι, θαυμάστε με. In your face. Αυτό το τζιν που φοράς το φοράγα εγώ παλιά, αλλά τώρα έχω πάρει ένα άλλο. Έχω πάρει 1.000.000 ζώνες. Και εγώ το έχω φοράει, δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, κάτσε να πάω σου. Ρε, σου είπα το πόδι είναι σπασμένο. Sorry. Μωρέ μου, sorry. Εδώ δεν έχει κάτι. Ούτε εγώ έχω και κάτι. Νομίζω το στυλ μου πρέπει να είναι. Κοίτα εδώ κάτι κυλιακούς όμορφους. Το στυλ μου είναι ίδιο με μια διαφορά, το κουκλάκι είναι εδώ κάτω. Γιατί εκεί κάτω ήταν, απλώς δεν φαινόταν. Δείξε μαλάρα στην κούκλα σου. In your face, baby. Να βλέπεις και εδώ είναι. Γιατί το έχεις βάλει εκεί κάτω και δεν το κρατάς? Όχι, το έχω και καλά. Κοίτα εδώ, βλέπεις που έχει τον κύκλο. Ναι. Και καλά κρέμεται από εκεί, το έχω δέσει. Α, Ευχαριστώ. Αυτή είναι η σουίτα μου, ελπίζω να σας αρέσει. Είναι χάλια, το ξέρω, μην μου το λέτε. Εσύ να σου αρέσει, όχι. εννοώ, ναι, ωραία. 25. Και καλά, και αυτή είναι χάλια. Ρε, έχω 1 εκατομμύριο τηλέφωνο. Όχι, ρε, αυτή είναι ωραία. Και εσύ είναι. Α, αυτή, ναι, ωραία. Δεν την είχες αλλιώς αυτήν. Ναι, την άφησα. Η κουζίνα την άλλαξες? Τι λέτε, ρε, η κουζίνα πρέπει να έχει μείνει κανένα χρόνο ίδια. Και την κουζίνα πιστεύω πρέπει να είναι πιο ωραία μου σουίτα από όλες που έχω κάνει. Και η πιο μεγάλη. Παιδιά, έχει κάνει τρομερή κουζίνα. Όχι τίποτα άδειο που έχει βάλει με 2 πράγματα. Είναι γεμάτη, δείτε εδώ. In your face. In your face. Που κολλάει αυτό. Όπα, σου λέει Δέσποινα, σου μιλήσει Δέσποινα. Δεν με νοιάζει. Ρε, όταν έχεις τα $100, βάλε ένα χέρι εκεί πέρα. Παιδιά, σε μιλάμε σε 1 λεπτό να πάρουμε λίγο τη Δέσποινα. Όχι. Λοιπόν, αυτή ήταν η σουίτα μου. Κάνουμε pause, τι κάνουμε τώρα? Ναι, ωραία, πατάμε αυτό το κουμπί και κάνουμε pause. Τα λέμε συνεχίζουμε, ναι. Την έχουμε γραμμένη στα παλιά μας τα παπούτσια. Ακούστηκε κάπως αυτό. Με αυτή τη φωνή. Στη δουλειά μου στα παπούτσια. Στη δουλειά μου στα παπούτσια. Μη μου κάνετε άξιο προσωπικό σας έχω πει. Μη μου κάνετε. Μη μου κάνετε. Copyright. Τέλος πάντων, παιδιά. Το επόμενο βίντεο θα είναι βίντεο σχολιασμού για να μην κάνουμε μόνο παιχνίδια, επειδή. Ναι. Θα σχολιάσουμε. Βασικά, όχι, θα είναι έκπληξη. Όχι, αλλά Θεό. Ούτε καν. Εντάξει, sorry. Εντάξει, δεν είναι ότι είμαι κι άσχημος. Μπροστά μου σε ένα καινούργιο μέρος είμαι πιο όμορφος. Είμαι καινούργιο μέρος. Ξέρω εγώ, παιδιά, έχω τη στάλη μου εδώ και 1 μήνα. Και. Ναι. Εσύ γίνεις superstar όμως. Και πάλι, και εσύ έχεις γίνει 2 φορές superstar. Μία! Α, ναι, και σου έχω πολύ χίλια 2 πράγματα, ρε, έξυπνα. Λοιπόν, να σας δείξω πρώτα. Πάμε από το. Τι κάνεις, γιατί τα βγάζεις όλα. Πάμε πρόσωπο, έχω Εγώ βάλει. δεν τα δείξα αυτά τα πρόσωπα και σώμα. Τα έχω βάλει αυτό. Να τους πω ποια να βάλουν.
Και πρέπει να βάλω. Όχι, ό,τι θέλω θα βάλει ο κόσμος. Δεν θα βάλει ό,τι τους λες εσύ. Αν θέλουν να βάλουν κάτι θα το βάλουν. Δεν θα σε ρωτήσω. Όχι, ρε, απλώς εντάξει. Είναι σαν να. Τα τελευταία. Στο μάλλον νομίζω είναι η τελευταία σελίδα, ναι. Ναι, παιδιά, πρέπει να είστε level 69 για να το βάλετε. Ο Παντελής το είχε πριν γίνει αυτό. Γιατί εγώ είμαι παλιό, μου αρέσει πολύ μαλλιό. Ναι, και το είχε από παλιά και δεν το είχε αλλάξει ποτέ. Φρύδια βάλει τα πρώτα. Είναι πιστεύω είναι τα πιο Για μία. αγόρια. Εγώ φοράω τα άλλα. Τα τελευταία στην πρώτη σελίδα. Αυτά. Δεις. Εγώ δεν μου πήγαινε. Εσένα, εμένα μου πήγαινε. Τέλος πάντων, μην τη φοράω αυτήν στην τρίτη σελίδα κάτω-κάτω. Εγώ, ναι, και εγώ μια τέτοια φοράω. Χρώμα. Είναι λίγο πολύ λιγάκι σκούρο. Απλώς θέλω να το σκουρίνω μια άλλη μέρα, όχι τώρα. Γιατί εγώ όταν το σκουραίνω. Πόδια, χέρια, εντάξει. Α, στο χέρι μου μόνο φοράω ένα Happy New Year. Τα χέρια σου μοιάζουν γυναικεία. Ναι, παιδιά, άμα ακούτε μια μουσική το Minecraft είναι, μην. Το αφήσαμε ανοιχτό. Ναι. Τέλος πάντων, να σας δείξω τι έχω πάρει. Έχω πάρει αυτά τα γυαλάκια. Τα γυαλιά. Όλοι τα έχουν. Αυτό. Αυτό το έχει δώσει το κάτι. Έχω πάρει και αυτά τα ράματα. Εντάξει, ρε, εγώ τα δείξα πολύ πιο γρήγορα. Λοιπόν, το σκουλαρίκι, αυτά τα βάζω στο αυτιά μου. Μ' αρέσει το τάτου, αυτά. Αυτά τα τα φοράω, ούτε αυτά. Αυτό. Και έχω και αυτά. Αυτά το έχω πάρει από ένα Star Bazaar με 10 Star Dollars. Και είναι πολύ όμορφο να το δεις. Και αφού δεν το βάζει, γιατί το βάζεις. Και ωραία, θέλω να αγοράσω και ένα brown γιατί δεν έψαχνα καλά. Εντάξει, μακιγιάζ έχω αυτά. Το μόνο που βάζω είναι καμιά φορά λίγο στο μαλλί μου. Τα άλλα του τα έχει δώσει στο Star, επειδή. Εκτός από αυτό το αγόρασα εγώ και έχω βάλει λίγο εδώ στις άκρες. Λοιπόν, να μου γελένει. Αυτό το βάζω στο στόμα μου. Όλα αυτά τα έχω κάνει μόλις μου, εκτός από αυτό. Μου το πούλησε η Zara 8. Σχεδιασμένο από τη Wicked Hot. Πολύ καλό. Ναι, η Wicked Hot έχει πάρει βραβεία για το design. Αυτό είναι από το Marcello Tavares. Ταβαρές. Με 10 $40 το πήρα από το Star Bazaar. Αυτή είναι σχεδιασμένη από έναν παιδί. Από ένα παιδί τον Clever Marcos, εγώ τον ξέρω. Αλλά μου το πούλησε ο Chris Driving και $4. Ναι, να σου πω, αυτό το μαλλί νομίζω το έχω εγώ το έχω πουλήσει. Νομίζω. Σχεδιασμένο από το Star Bazaar κατσάκα με 2 στοιχεία. Έχω φτιάξει ένα παρόμοιο. Τέλος, αυτό μου το πούλησε ένας φίλος μου. Ένα παιδί στο Stardom μου το πούλησε με 2 Star Coins και το ευχαριστώ πολύ που μου το πούλησε. Δεν το ήθελε πια και μου το πούλησε. Και αυτό μου το πούλησε. Ρε, αυτό το πούλησα εγώ. Το θυμάμαι, εγώ στο πούλησα αυτό. Είχα ένα τέτοιο και στο πούλησα. Αυτά τα άδειξες. Ναι, σωστά. Δεν ξέρω, έχω 3 σελίδες για ένα λόγο. Εντάξει, φτιάχνεις διάφορα. Οκ. Και το τελευταίο του στούντιο στη λίστα μου. Επειδή ο Τάκης δεν το έχει διακοσμήσει, εγώ το έχω κάνει πολύ όμορφο. Μα καταρχάς δεν το έχω αγοράσει τόσο. Α, ναι, σωστά. Στο παλιό του Stardom το είχε. Ναι, έχω πάρα πολλά Stardom, παιδιά. Έχω τον Jacob 33, έχω τον Τάκη. Ναι, ρε, πες τα όλα σε κακά. Να πούμε και κωδικό για όλα. Όχι. Μπι. Χωρίς το είπα. Ο κωδικό. Τι το Τάκης 20.021 με έχουν χακάρει, παιδιά. Αλλιώς ήμουν ακόμα εκεί. Ο κωδικός είναι 5. Ναι, παιδιά, δεν είναι αυτός ο κωδικός μου. Καταρχάς πρέπει να βάλεις και γράμματα, οπότε. 5 του. Σας αρέσει? Γράψτε στα comments σας αρέσει. Είναι ωραίο ή όχι? Όχι. Σου λέω τη γνώμη μου, τι. Ναι, πιστεύω πως είναι πολύ ωραίο γιατί. Αυτά εδώ που κολλάνε, αυτά στο πλάι τα μάτια. Έτσι, είναι κάτι στο στούντιο. Βλέπετε, δεν έχω. Επίσης θέλω $4. Δεν με νοιάζει, θέλω και $600. Απλώς πολύ $4. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.